μας τον αρχηγό του Φοίνικα Αγιάς Σοφιάς, Σωτήρη Αντωνίου. Πες μας, Σωτήρη, δύο λόγια για το σημερινό παιχνίδι. Έτσι όπως κύλησε το σημερινό παιχνίδι, πρέπει να αισθανόμαστε τυχεροί. Ο αντίπαλος έχασε 3 κλασικές ευκαιρίες σε απόσταση 1 μέτρου από το τέρμα. Άσχετα τη βαθμολογική διαφορά, η εικόνα του παιχνιδιού σήμερα αδικεί τον αντίπαλο. Έχουμε μάθει να κοιτάμε την αλήθεια και να μην κοιτάμε αυτό που θέλουμε. Η αλήθεια είναι ότι σήμερα η ομάδα δεν απέδωσε. Δώσαμε στον αντίπαλο την ευκαιρία να κερδίσει, δεν το έκανε. Πήραμε ένα βαθμό και στο τέλος είμαστε και ευχαριστημένοι. Μάλιστα. Δεν πες μας ότι κάποιους στόχους που έχει αυτή η ομάδα συνεχίζει. Κοιτάει παιχνίδι με παιχνίδι ξεχωριστά. Δεν έχουμε κάποιο ιδιαίτερο στόχο. Ο στόχος είναι πρώτα η παραμονή και από εκεί και πέρα ένα καλό ποδόσφαιρο. Συγγνώμη και την ευκαιρία, θέλω να ευχαριστήσω όλα τα παιδιά της ομάδας και τη διοίκηση για τη χειρονομία που κάνανε με την γέννηση της κόρης μου, να μου μοιράσουν το πριμ όλων των παιδιών σε μένα. Ευχαριστώ πολύ όλη την ομάδα, τη διοίκηση και τον προπονητή και συνεχίζουμε ενωμένοι. Μάλιστα, σε έχουμε καλή συνέχεια, Σωτήρη. Ευχαριστούμε που μιλήσεις πρωτάθλημα. Μαζί μας ο Καλυβάς Χάρης, αμυντικό χαφ του Φοίνικα Αγιάς Σοφιάς. Για πες μας, Χάρη, δύο λόγια για το σημερινό παιχνίδι. Εντάξει, δεν πιάσαμε την απόδοση που θέλαμε, δεν ήμασταν καλοί. Φάνηκε και μέσα στο γήπεδο. Θεωρώ ότι οι αντίπαλοι μας είχαν δύο πολύ κλασικές ευκαιρίες. Παρ' όλα αυτά πιέσαμε, είχαμε και εμείς ένα δοκάρι. Το θέλαμε πολύ αυτό το παιχνίδι, δεν το πήραμε, συνεχίζουμε. Θα έχουμε ένα γειτονικό ντέρμπι την επόμενη εβδομάδα. Έτσι είναι το ποδόσφαιρο. Χάνεις βαθμούς, κερδίζεις βαθμούς, βάζεις γκολ, τρως γκολ. Κοιτάμε μπροστά τώρα, παιχνίδι και στο τέλος θα κλείσουμε τα μέλη. Αυτά. Πού πιστεύεις ότι κρίθηκε το παιχνίδι? Ήταν στη δύναμη. Εντάξει, δεν μπορέσαμε να βάλουμε την μπάλα κάτω όπως κάναμε στα προηγούμενα παιχνίδια. Είχαμε και αρκετές ελλείψεις, είναι η αλήθεια. Μας λείπανε 3-4 βασικοί παίχτες. Αλλά δεν αποτελεί δικαιολογία, θεωρώ, όταν είσαι μια ομάδα στην 4η θέση. Συνεχίζουμε. Μάλιστα. Σας εύχομαι καλή συνέχεια, Χαρή. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Έχουμε μαζί μας τον κύριο Δημήτρη Παούρη, παράγοντα του Χατζικυριάκιου. Πείτε μας, κύριε Παούρη, δύο λόγια για το σημερινό παιχνίδι και ποιοι είναι οι στόχοι της ομάδας αυτήν την περίοδο. Το σημερινό παιχνίδι ήταν ένα παιχνίδι το οποίο ήταν δυνατό και ωραίο παιχνίδι, θα μπορούσαμε να πούμε. Θέλω να πιστεύω ότι είχαμε κάποιες καλύτερες φάσεις από την αντίπαλη ομάδα, παίξαμε πολύ καλά. Παίξαμε δυνατά και παίξαμε με σωστή νοοτροπία και με αθλητικό εγωισμό. Οφείλω να πω ότι η ομάδα η δικιά μας είναι όντως μια οικογένεια του Χατζικυριακίου. Οι στόχοι μας είναι πλέον παιχνίδι με παιχνίδι. Βέβαια πάντα κοιτάμε το καλύτερο αποτέλεσμα. Η αλήθεια είναι ότι επιζητούμε τις νίκες. Η ομάδα ουσιαστικά παλεύει μόνη της και παλεύει όσο πιο αθλητικά μπορεί. Οφείλω να πω ότι σίγουρα η ομάδα θα πάει ακόμα καλύτερα από ό,τι είδαμε σήμερα. Μάλιστα. Πιστεύετε ότι κρίθηκε κάπου συγκεκριμένα το παιχνίδι? Το παιχνίδι είχαμε δύο ευκαιρίες για γκολ πεντακάθαρες. Η μία στο πρώτο ημίχρονο που έγινε και η δεύτερη στο 90 που θα μπορούσαμε να πάρουμε το παιχνίδι. Ήταν, όπως είπα, ένα πολύ δυνατό παιχνίδι. Σίγουρα και οι δύο ομάδες παίξανε πολύ καλά, αλλά μας μένει μια πικρία ουσιαστικά γιατί θα μπορούσαμε να κλειδώσουμε το μάτς. Θα μπορούσαμε να το πάρουμε το μάτς. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ που μιλήσατε στο Sport Arcade. Εύχομαι καλή συνέχεια για την ομάδα σας. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Έχουμε κοντά μας τον Κεσανίδη Θεόφιλο, αρχηγό της ομάδας του Χατζικυριάκιου. Πες μας, Θεόφιλε, δύο λόγια για το σημερινό παιχνίδι. Καλησπέρα. Δυνατό παιχνίδι σήμερα. 0-0. Θεωρώ ότι χάσαμε κλασικότερες ευκαιρίες. Και στο 90 κιόλας. Δεν απειληθήκαμε στην ουσία πολύ. Το 0-0 μπορώ να πω ότι ήταν δίκαιο αν ήταν λίγο άδικο για μας. Θα έπρεπε και στο μάξι τουλάχιστον 1-0. Προχωράμε δυνατά, είχαμε κάποιες ατυχίες, αλλά τις ξεπεράσαμε. Έχουμε φιλικό κλίμα. Έχω 18 άτομα στην 18 και άλλα 20 έξω. Αυτό το βλέπουν άλλες ομάδες. Εμείς εδώ καλά είμαστε. Μάλιστα. Χατζικυριάκιο. Ευχαριστούμε, Θεόφιλε. Καλή συνέχεια.